Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο Ulti Games GR, Ultimate Gaming λοιπόν. Και είμαστε εδώ πέρα πάλι με τον Φρέντα Μπάκερ, 10. Γιάννη, δεν ακούγεσαι καλά. Άματο. Οκ, λοιπόν. Και σήμερα αυτό το βίντεο θα το αφιερώσουμε σε όποιους θέλουν όποιους είναι ήδη στο σερβερ να μπουν στη faction μας. Γιατί είμαστε, να σας πω ακριβώς, είμαστε αυτά τα άτομα. Λοιπόν, Αλέξανδρος 17, Freedom Striker, Γιόγκος Boy, Σταύρος Λεωνάλντο, It's Me Far, Κούλης 17. Λοιπόν, είμαστε αυτά τα άτομα και λοιπόν, εδώ πέρα βρισκόμαστε στο συναρπαστικό μας F-Home. Σωστά, Γιάννη? Σωστά. Εδώ είναι ο πίνακας ανακοινώσεως που πρέπει... Καλά, αυτό εδώ πέρα είναι λίγο παλιό. Όχι, πάρα πολύ. Και αυτό είναι παλιό. Λοιπόν, αυτός είναι ο πίνακας ανακοινώσεων. Και αυτό εδώ πέρα είναι μια ωραία πατέντα δικιά μου, που όταν αυτό εδώ πέρα είναι έτσι, σημαίνει ότι εγώ είμαι μέσα. Όταν είναι σβηστό, σημαίνει ότι εγώ είμαι έξω. Καλά. Ναι, λοιπόν. Τώρα θα παρουσιάσουμε το σπίτι μου. Τι faction ουσιαστικά? Το σπίτι μου είναι αυτό. Ναι, το σπίτι. Αυτό είναι το σπίτι μου, εδώ πέρα είναι τα members της faction για να τα θυμάμαι και λίγο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι μια πόρτα που σε βγάζει στο απέραντο γαλάζιο, θες αυτό, ναι. Και τώρα που το σκέφτομαι, αυτή η πόρτα δεν θα πρέπει καν να υπάρχει εδώ. Έλα έξω. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε εδώ πέρα είναι το σπίτι μου μέσα. Ναι. Είναι γαμάτο, το ξέρω, είναι γαμάτο. Εδώ πέρα έχουμε enchanting table 30. Όχι. Από τον Dead Art 01 που δυστυχώς μας παράτησε, είναι λίγο μαλάκας τέλος πάντων. Γιάννη, μη σπάς στο σπίτι μου. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι ένας τύπος, τον βρήκα, δεν ξέρω, αλλά λοιπόν. Εδώ έχω διάφορα chest, έχω διάφορα πράγματα μέσα. Ανεβαίνουν, αυτός εδώ πέρα είμαι εγώ. Λοιπόν, πάμε, έλα ρε γαμώτο, δεν ανεβαίνεις καλά. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι δωμάτιο φιλοξενούμενο. Ναι. Κάτσε παίρνουμε. Τι κάνεις? Μην πες σπαρτού, θα με υποχρεώσεις. Είναι, ναι. Έλα. Λοιπόν, βγες έξω. Θα κλείσεις την πόρτα. Πάνω, εδώ πέρα είναι το δικό μου δωμάτιο που δεν ανεβαίνει κανείς παρά μόνο εγώ. Ναι, καλά. Έλα κοιμηθούμε μαζί. Ναι, έλα. Μπορείτε να κάνετε και κάτι άλλο, πιο καλό. Ωρε φίλε, κολλήσαμε πάλι. Τι είπε? Τι? Γιούπι. Ντα. Γιάννη, βγήκες? Όχι. Εγώ βγήκα. Όχι. Τι κάνεις ρε? Δεν μπορώ να βγω να... Οκ, θα μου τα φτιάξεις μετά αυτά. Θέλω να τα δω φτιαγμένα μετά από μία ώρα. Οκ. Αυτό εδώ πέρα είναι το enchantment table που δεν έχει κανένα level. Και εδώ πέρα είναι ένα brewing stand με ένα wooden τέτοιο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η γκόμενά μου. Έρχεται, με επισκέφτεται κατά καιρούς, βλέπετε έχω την αγαπάω πολύ. Και εδώ πέρα είναι ο διακόπτης που κλείνει το ρεύμα, ανοίγει το ρεύμα, κλείνει το ρεύμα, ανοίγει το ρεύμα, κλείνει. Οκ, τέρμα. Άστα ανοιχτά. Βασικά όχι, κάνουμε οικονομία. Κλείστο. Καλά. Λοιπόν, και τώρα πάμε να δείξουμε το δικό μου σπίτι. Όχι, δεν τελειώσαμε ακόμα. Λοιπόν, Τι? έχουμε να δείξουμε, εδώ πέρα είναι η μυστική τράπεζα της faction, ο πύργος. Που μόνο εγώ και ο Αλέξανδρος μπορούμε να... Μπαίνουμε και έχει ένα enchantment table και εδώ πέρα έχουμε όλα τα καλούδια, όλα. Τα βλέπετε? Λοιπόν, έχουμε και εδώ πέρα καλούδια. Καλά, δεν είναι πολλά. Τα καλούδια. Είναι αρκετά. Γιατί έχει μείνει ανοιχτό αυτό? Α, το έχεις ασφύνει. Και εδώ πέρα έχει μαλακίες, λοιπόν. Εδώ πάνω είναι δικό μου chest, δεν λέω σε κανέναν τι έχει. Καλά, εντάξει, λοιπόν. Γιατί? Και τώρα πάμε να παρουσιάσουμε την πίσω αυλή του σπιτιού μου. Εγώ ουσιαστικά αυτοκτονώ. Μην το κάνεις, λοιπόν. Αυτοκτόνης. Λοιπόν, εγώ κάτσε να σας φέρω λίγο. Εδώ πέρα είναι το beacon, όπως είχαμε έρθει στην αρχή. Και τώρα θα γυρίσουμε εδώ. Αυτή εδώ πέρα είναι η πόρτα προσωπικού.
Εδώ πέρα είναι η αυλή μου, εδώ πέρα έχει και ένα τάφο. Λοιπόν, εδώ πέρα ρίχνω τα σκουπίδια μου, έχει σβήσει φωτιά, μια χαρά. Εδώ είναι ένα στριβανάκι, εδώ πέρα είναι ο περίφημος πύργος της Faction. Που Γιάννη, έλα λίγο εδώ. Έρχομαι. Εδώ πέρα είναι το μυστικό μας δωμάτιο, για πες λίγο μέσα. Άντε, γεια. Λοιπόν, και τώρα να το κάνω κι εγώ για να βγούμε ξανά στο εύχο. Οκ. Λοιπόν, πάμε πίσω, όπως βλέπετε έχω όλα τα OP item του server. Δραχμάς. Έχω σχεδόν όλα. Ναι, Αθήνα, λοιπόν. Πάμε τώρα στα portals. Αυτό εδώ πέρα είναι το εύκολο. Βασικά αυτή την πόρτα, έλα μέσα. Αυτή την πόρτα μπορώ να την ανοίγω μόνο εγώ και ο Freedom Striker. Γιάννης. Οπότε πάμε στο portals τώρα. Αυτά είναι τα portals μας. Εδώ πέρα είναι το Agent Small, είναι το εμπορικό μας κέντρο. Που έχουμε διάφορα. Και τα μέλη μας μπορούν να αγοράσουν ό,τι θέλουν. Όχι, είναι για άλλους παίκτες. Και γι' αυτό εντάξει. Εδώ πέρα έχουμε διάφορα πράγματα. Γιάννη, γύρνα πίσω στα portal. Γύριζα. Δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα. Τι? Την έχεις κάνει lock την πόρτα, δεν μπορώ να την ανοίξω. Για εδώ. Α, ναι. Ένα λεπτό. Συγγνώμη για αυτό. Έλα, άνοιξε. Okay, thanks. Εδώ είναι τα άλλα portals. Εδώ πέρα είναι τα σπίτια των παικτών. Βλέπετε εδώ πέρα είναι τεράστια. Χωριουδάκι. Γιάννη, τι έκανες πάλι εδώ πέρα? Τι έκανα πάλι εδώ πέρα? Τίποτα. Λοιπόν, οκ. Εδώ είναι διάφορα σπίτια παικτών. It's me fart και άλλοι μαλάκες εδώ πέρα. Λοιπόν, sorry για την εύκολη πρόοδος, αλλά είναι. Εδώ πέρα είναι οι κανονισμοί. Πάμε ξανά στα portals. Εδώ είναι στο end. Στο end έχουμε κάνει μια βάση. Κλείς την πόρτα, Γιάννη. Έλα. Okay. Εδώ πέρα έχουμε το Faction Center που είναι γενικά τα κεντρικά της Faction και έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Σας ρωτήσαμε την προηγούμενη φορά. Ναι, έχουμε διάφορα. Δηλαδή ήμασταν εδώ στο προβείο, ο Αλέθρος σηκώταν εδώ πέρα. Ναι, να είμαι κι εγώ. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω κι εγώ διάφορα πράγματα. Εδώ πέρα είναι αυτό εδώ πέρα είναι ένα mini shop. Ένα mini shop. Ναι, ένα mini shop για τα μέλη της Faction. Δηλαδή εδώ πέρα έρχονται μέλη της Faction και παίρνουν μικρά πράγματα. Παλιά ήταν ξενοδοχείο. Ναι, παλιά. Αλλά τώρα το κάναμε shop. Ναι, αγοράζετε μικρά πράγματα. Είναι συμπαθητικό. Ναι, λοιπόν. Εκεί πάνω είναι το σπίτι του Architect της Faction, παρόλο που έφυγε από τη Faction. Εμείς όμως τον εκτιμάμε πάρα πολύ και τον έχουμε ακόμα στη θέση του Architect. Αν και έχει φύγει για κάποιους λόγους και δεν νομίζω να ξαναδεί. Αν δεις αυτό το βίντεο, σε παρακαλώ, σου ζητάω κι εγώ με όλη μου την καρδιά να επιστρέψεις πάλι πίσω. Όπως βλέπεις εδώ πέρα είναι το σπίτι σου. Έχουμε από πίσω τα σπίτια των παικτών. Το έχουμε κάνει απίστευτο. Λοιπόν, συγγνώμη για όλα αν σου έχουμε κάνει κάτι και δεν ξαναμπήκες. Λοιπόν, αυτό. Λοιπόν, τι άλλο θα δείξουμε? Λοιπόν, πάμε πίσω στα portals. Και το δικό μου? Θα το δείξουμε και το δικό σου. Κάτσε να τελειώσουμε με τα portals. Εδώ πέρα είναι τα portals. Το είπαμε. Ναι. Και agents, όχι, το δείξαμε. Λοιπόν, πάμε στο χωριό της Faction. Στο χωριό της Faction. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε όλα τα... Ένα λεπτό, παιδιά. Έχουμε όλα τα πράγματα του χωριού. Έχουμε διάφορα πράγματα εδώ. Και έχουμε όλα σπίτια διάφορων άλλων.
Έχουμε σπίτια διάφορα και έχουμε διάφορα σπίτια. Αυτά. Συγγνώμη για αυτόν τον ήχο που ακούσατε. Ελπίζω να μην μας παρεξηγήσετε. Και τώρα πάμε να δείξουμε το περίφημο σπίτι που λύσαξες, Γιάννη, να το δείξουμε. Πάμε στο center. Λοιπόν, αυτό τώρα θα δείξουμε το σπίτι του Γιάννη. Και Γιάννη, θα μας ξαναγήσεις εσύ τώρα. Εγώ έδειξα το σπίτι μου, έδειξα τη faction. Έλα, δείξτε. Λοιπόν, αυτή η γέφυρα καθοδηγείται στο σπίτι μου. Έχω κάνει μια γέφυρα αρκετά μεγάλη. Την έχω φτιάξει μαζί με το Dead Art και αυτό λοιπόν είναι το σπίτι μου. Εδώ πέρα είναι το σκυλάκι μου ή ο Λύκος μου, ό,τι να είναι, ο πιστός μου φίλος που με καθοδηγεί πάντα. Εδώ είναι το αλογάκι μου, το οποίο έρχεται μαζί μου σε εκστρατείες και πολεμάμε. Και αυτό είναι το σπίτι μου. Έχω και φάρμα. Κάτσε λοιπόν. Έλα, δείξτε το πάλι γιατί. Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι μου, το μικρό, με ένα μικρούλι πύργο στη μέση, στον πάνω όροφο. Αυτό εδώ τι είναι, δεν το έχω καταλάβει ούτε εγώ. Αυτό είναι διακοσμητικό επειδή κάποτε είχαμε πόλεμο με κάποια άλλη συμμαχία και με τέρατα. Και είπαμε να κάνουμε αυτό το διακοσμητικό ως βραβείο της νίκης. Ως βραβείο... Ναι, έχει μέσα τα κεφάλια τους. Λοιπόν, ναι. Για πάμε να δείξουμε το σπίτι σου, εκτός από το λογάκι σου το είδαμε. Λοιπόν, μέσα. Μπράβο. Εδώ μέσα στα συζητούκια έχω ό,τι να είναι, άσχετα και χρήσιμα items. Δηλαδή, από μένα και από τον Αλέξανδρο, άμα το συμφωνήσουμε, μπορείτε όσοι θέλετε να μπείτε στη φάξη μας, να πάρετε ό,τι θέλετε από εμάς. Ναι, δίνουμε πράγματα. Αυτά δεν τα δίνουμε. Ναι, αυτά είναι... Εδώ είναι κάποια άλλα κεφάλια τεράτων που έχω σκοτώσει εγώ. Βλέπετε, είμαι... Hunter. Τι? Α, και εγώ με... Μπες στο νερό. Ναι, πιο Σκα δεν έχουμε νερό. Έχεις μια τρύπα εδώ. Όχι! Όπως σας είχαμε πει στο προηγούμενο Εγώ βίντεο, το βοήθα λίγο. υπάρχουν, πώς το λένε, jobs, δουλειές. Το έχουμε πει αυτό, Γιάννη, άστο. Να γίνεται, πώς το λένε, ο κάθε παίκτης να παίρνει από μόνος του λεφτά, όχι πραγματικά, το σερβερ, για να αγοράζει διάφορα πράγματα. Το έχουμε πει, Γιάννη, μην καθυστερούμε τους ανθρώπους. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, και τώρα το τελευταίο σημείο του βίντεο μας για σήμερα είναι το σπίτι του Χρήστη Kill 34 που είναι ένας finder. Βρίσκει διάφορα πράγματα. Ο CEO owner της faction είναι ο Γιάννης, ο owner είμαι εγώ. Και αυτό το παίρνει το σπίτι του Χρήστου. Δεν έχει κάνει πολλά πράγματα γιατί δεν μπαίνει συχνά, μένει Αγγλία. Εμείς το ξέρουμε. Έχει το σπίτι του και εδώ παίρνει μια αποθήκη. Αυτό όλο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλα λίγο εδώ, Γιάννη, να αποχαιρετήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το βίντεο του Ultimate Gaming GR σήμερα. Θα χαρούμε πολύ να σας ξαναδούμε. Εντάξει, γεια παιδιά. Γεια.